Για ένα μοχίτο στο σπίτι θα χρειαστείς λίγο λιγότερο από το μισό λάιμ. Κομμένο. Σε μικρά κομμάτια. Μερικές φουντίτσες δυόσμου. Βάλτε αρκετές. Κρατήστε μία για το decor. 2 κουταλιές μαύρη ζάχαρη ή λευκή, κρυσταλλική πάντως. Κάποιοι μπορεί να βάλετε σιρόπι. Ένα μικρό γουδοχέρι με το οποίο ανακατεύουμε τα υλικά πιέζοντας ελαφρά για να βγει ο χυμός από το λάιμ, τα αρώματα του δυόσμου και του λάιμ και να λιώσει ελαφρά η ζάχαρη. Αυτή η διαδικασία μπορεί να κρατήσει 1 λεπτάκι. Δεν είναι κακό να το πιέσετε λίγο παραπάνω. Ρούμι. Ένα φλιτζανάκι του καφέ, εάν δεν είναι γεμάτο μέχρι το χείλος, είναι 50 ml από ρούμι, το οποίο είναι ακριβώς όσο χρειαζόμαστε. Αλλιώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε 2 σφινάκια αν έχετε σπίτι, τα οποία αυτά είναι 30 ml το καθένα, ή τις κουταλιές της σούπας, οι οποίες είναι 15 ml κάθε κουταλιά της σούπας. Ό,τι σας βολεύει κάνετε. Προσθέτουμε τον πάγο. Έχω και τριμμένο πάγο και ολόκληρο, καθώς είναι καλύτερα να λιώσει σε διαφορετικές στιγμές. Δεν θέλουμε να λιώσει όλος μαζί. Γι' αυτό βάζουμε αρκετά παγάκια. Ο πάγος στο σπίτι τρίβει με τον εξής τρόπο. Βάζουμε τα παγάκια σε ένα καθαρό πανί και τα χτυπάμε στον πάγκο της κουζίνας. Είτε με το γουδοχέρι, είτε απλά τα χτυπάμε με το τραντάζοντάς τα. Σε αυτό το στάδιο βάζουμε το ανθρακούχο νερό. Ανακατεύουμε. Προσθέτω τον υπόλοιπο πάγο. Βάζω μία φουντίτσα δυόσμου που έμεινε. Έτοιμο το μοχίτο. Καλή επιτυχία. Μοχίτο στο σπίτι. Δροσιστικό, καλοκαιρινό, υπέροχο. Και πανεύκολο.